صديقي العزيز معالي رئيس الوزراء، يسعدني أن أرحب بكم في دولة الإمارات صديقا عزيزا، ونحن على ثقة بأن زيارتكم ستكون إضافة جديدة ومثمرة في علاقات بلدينا. إن العلاقات الدبلوماسية بين دولة الإمارات واليونان علاقات قوية ومتطورة ومتعددة المجالات، وقد حققت الشراكة الاستراتيجية بين بلدينا والتي تم إعلانها خلال عام 2020 نقلة نوعية كبرى في هذه العلاقات، والإمارات لديها حرص كبير على دفع هذه الشراكة إلى الأمام في مختلف المجالات. صديقي العزيز، أكرر الترحيب بكم وأتطلع إلى مزيد من التطور والنماء والازدهار في العلاقات بين بلدينا في مختلف المجالات خلال الفترة المقبلة. Υψηλότατε πρίγκιπα διάδοχε του Αμπουντάμπι, αγαπητέ μου φίλε Μοχάμετ Μπιν Ζαγέτ Αλ Ναγιάν, είναι πραγματικά πολύ μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, επικεφαλής πολυπληθούς αντιπροσωπείας υπουργών και στελεχών της κυβέρνησης, στην τρίτη μου επίσκεψη στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα από την ανάληψη των καθηκόντων. Και οι πυκνές επαφές μεταξύ των δύο χωρών μας σε όλα τα επίπεδα καταδεικνύουν, πιστεύω, το εξαιρετικό επίπεδο των διμερών μας σχέσεων και τη συναντήληψη που έχουμε σε ένα ευρύ φάσμα θεμάτων. Ταυτόχρονα αποδεικνύουν και την κοινή επιθυμία να προσδώσουμε ακόμα μεγαλύτερο βάθος στην πραγματικά στρατηγική εταιρική μας σχέση. Μια στρατηγική σχέση που, όπως είπατε, θεμελιώθηκε το 2020, αποκτά όμως σήμερα νέα δυναμική με την υπογραφή σημαντικού αριθμού μνημονίων κατανόησης για ένα ευρύ μεγάλο εύρος θεμάτων μεταξύ των δύο χωρών μας. Από πλευράς μου θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η περαιτέρω οικοδόμηση αυτής της εταιρικής σχέσης αποτελεί εκ μέρους μου μια συνειδητή, σταθερή και μακροπρόθεσμη επιλογή. Και αναφερθήκατε εκτενώς στην σημασία που αποδίδουμε όλοι μας ως αποτέλεσμα της εισβολής στην Ουκρανία στα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την ενέργεια. Και στον τομέα αυτό μπορούμε να ενισχύσουμε πολύ περισσότερο τη συνεργασία μας. Και πάλι θέλω, αγαπητέ μου φίλε, να σας ευχαριστήσω για την θερμή σας υποδοχή.